μουσούδας, κάπου εδώ γύρω, κοιμάται βασικά. Και το Easy Life. Easy Life όχι γιατί η ζωή μας είναι τόσο εύκολη, αλλά γιατί με μικρά απλά tip μπορούμε να την αλλάξουμε λίγο, να την κάνουμε λίγο πιο ευχάριστη, λίγο πιο εύκολη. Αποφάσισα να σας μιλήσω σήμερα πάλι για τη σόδα, γιατί είναι απίστευτο το πόσες πολλές χρήσεις έχει αυτό το πραγματάκι που λέγεται σόδα. Και έτσι θα συνεχίσω, είχα πει 5 tip την προηγούμενη εβδομάδα, θα σας πω άλλα 5 tip αυτή την εβδομάδα. Λοιπόν, και θα ξεκινήσω, μάλλον θα πάω στο νούμερο 6, αφού είχαμε μείνει στο 5. Το νούμερο 6, βάζουμε, αν τα μαλλιά σας είναι θαμπά και άτονα και γενικώς κάπως, θα βάλετε στο σαμπουάν σας μία κουταλίτσα του γλυκού σόδα, όχι μέσα στο μπουκάλι, αλλά όπως βάζετε την ποσότητα του σαμπουάν στο χέρι σας, θα βάλετε και έτσι μια κοφτή κουταλίτσα σόδα, θα ανακατέψετε και θα λουστείτε κανονικά. Η σόδα θα καθαρίσει καλύτερα το τριχωτό της κεφαλής, θα το αναζωογονήσει και θα κάνει τα μαλλιά πιο φρέσκα και πιο λαμπερά. Tip νούμερο 7. Το ξέρετε ότι μπορείτε να φτιάξετε ένα πολύ ωραίο ποτ-πουρί για το μπάνιο, για την κουζίνα με σόδα, ούτε εγώ το ήξερα, το έμαθα πρόσφατα. Λοιπόν, θα βάλετε σε ένα φλιτζάνι, αναλόγως τι ποσότητα θέλετε να φτιάξετε, θα βάλετε σε ένα φλιτζάνι, ας πούμε, μέχρι εδώ, πώς φαίνεται κάπως εδώ, μέχρι εδώ, θα βάλετε σόδα, θα βάλετε και νερό περίπου ίσα ποσότητα, ώστε να γίνει πολτός, θα ανακατέψετε, να γίνει πολτός βασικά. Και θα πάρετε μία παγωθήκη ή ένα από αυτά εδώ τα cupcakes, υπάρχουν και αυτά, υπάρχουν σε χάρτινα. Εντάξει, δεν χρειάζεται να αγοράσετε τώρα, είναι μια χαρά και η παγωθήκη. Θα ρίξετε μέσα το αιθέριο έλαιο, κάποιες σταγόνες από το αιθέριο έλαιο που σας αρέσει. Θα ανακατέψετε και μετά θα το βάλετε στην παγωθήκη. Θα τυλίξετε με ραπ, και θα το βάλετε στην κατάψυξη ή και στο ψυγείο. Θα το τυλίξετε με ραπ καλά, να μην φύγουν οι μυρωδιές και όποτε θέλετε θα ρίχνετε και ένα παγάκι μόλις στεγνώσει. Τώρα εμένα αυτό έχει λιώσει βασικά. Όταν στεγνώσει γίνεται σαν παγάκι γίνεται. Λοιπόν, μόλις στεγνώσει το ρίχνετε στο νεροχύτη, στην μπανιέρα, μπορείτε να το ρίξετε και στο νεροχύτη, γενικά στα σιφόνια. Η σόδα καθαρίζει τα σιφόνια και θα αναδύεται μια πολύ ωραία μυρωδιά από το αιθέριο έλαιο που σας αρέσει. Tip νούμερο 8. Ότι φρεσκάρει και αναζωογονεί τα χαλιά η σόδα, νόμιζα ότι το ξέρατε, αλλά μάλλον δεν το ξέρατε. Αυτό που κάνω εγώ είναι, αντί να πασπαλίζω έτσι με το μπουκαλάκι τη σόδα και να πηγαίνει, αλλού δεν πηγαίνει, κάνω όπως τους κουραμπιέδες, δηλαδή έχω αυτό εδώ το σουρωτήρι, ρίχνω τη σόδα και πασπαλίζω έτσι ώστε να πάει παντού. Το κάνω το βράδυ, αφήνω όλο το βράδυ και την επόμενη μέρα το πρωί καθαρίζω κανονικά με τη σκούπα και θα δείτε τα χαλιά σας να αναζωογονημένα, θα φύγουν οι μυρωδιές. Οι τοπικοί λεκέδες δεν θα φύγουν, θα σας πω σε ένα άλλο βίντεο πώς κάνουμε με τους τοπικούς λεκέδες, γιατί θα κάνω ένα άλλο βίντεο που θα μιλήσω για τη σόδα και για κάποια άλλα υλικά και πώς συνδυάζονται και τι κάνουμε μαζί με αυτά. Λοιπόν, tip νούμερο 9. Το ότι αν τρίψουμε τα δόντια με την οδοντόβουτσά μας και με λίγη σόδα ότι γυαλίζουν τα δόντια, αυτό φαντάζομαι το ξέρουν όλοι. Όμως αν θέλετε να αποκτήσετε στα γρήγορα δροσερή αναπνοή, νιώθετε το στόμα σας σαν παπούτσι και γενικά έχετε έτσι μια δυσοσμία, τότε θα κάνετε ένα πολύ γρήγορο σόδα, νερό, ανακατεύω, κάνω 2-3 μπουκώματα και έτσι η σόδα παίρνει τα μικρόβια, πώς το λένε, δεν αφήνει να αναπτυχθούν βακτήρια στο στόμα και η αναπνοή σας θα είναι
πιο δροσερή και πιο καθαρή. Πάμε tip νούμερο 10. Επίσης μπορείτε να κάνετε τώρα το καλοκαίρι με τους καύσονες και με όλα αυτά. Είναι πάρα πολύ ωραίο, θα κάνετε ένα πολύ ωραίο σπα με σόδα. Δηλαδή θα γεμίσετε την μπανιέρα σας με νερό, να έχετε χρόνο με ζεστό νερό, θα βάλετε μερικές σταγόνες από αιθέριο έλαιο που σας αρέσει, προαιρετικά αυτό, και θα ρίξετε και ένα ποτηράκι σόδα. Θα ανοίξουν οι πόροι, η σόδα θα καθαρίσει καλά το δέρμα και είναι πολύ καλύτερο από σπα, διότι απομακρύνει τα βακτήρια, απομακρύνει τις μυρωδιές. Και κατά αυτόν τον τρόπο, ειδικά τις ημέρες του καύσωνα, θα είναι πάρα πολύ αναζωογονητικό για το σώμα σας. Και ένα τελευταίο tip, το οποίο μου το έχει πει όχι ένας, αλλά 2 και 3 γυναικολόγοι. Οι γυναίκες θεωρώ ότι το ξέρουμε, είναι ότι μπορείτε μία φορά την εβδομάδα ή μία φορά τις 2 εβδομάδες στην ευαίσθητη περιοχή, αντί να την πλένετε με σαπούνια που απαγορεύεται, που καταστρέφει το pH, που δημιουργεί φαγούρες, ακόμα και τα ειδικά σαπούνια σε κάποιες γυναίκες, οι γιατροί λένε μην βάζετε σαπούνι στην ευαίσθητη περιοχή. Αυτό που μπορείτε να κάνετε είναι σε μία κανατούλα να βάλετε 1 με 2 κουταλάκια του γλυκού σόδα σε χλιαρό νεράκι, έτσι πολύ λίγο χλιαρό νερό, ανακατεύετε και πλένετε τοπικά από πάνω, από μπροστά προς τα πίσω, ξέρετε πώς πλενόμαστε. Η σόδα θα αναζωογονήσει και θα φρεσκάρει την περιοχή, θα καταπολεμήσει τα βακτήρια, άραγε και τις βακτηριακές λοιμώξεις. Είναι κάτι που είναι πάρα πολύ ωραίο για το καλοκαίρι, παίρνει τις μυρωδιές, οτιδήποτε. Τώρα δηλαδή μία με τα στενά τα παντελόνια, το καλοκαίρι, περπατάμε, ζεσθενόμαστε, κάνουμε ντουζ, βάζουμε σαπούνι, αυτό δημιουργεί συνήθως φαγούρα, δεν καθαρίζεται έτσι η περιοχή. Στο μπάνιο σας θα έχετε έτοιμο αυτό και αφού κάνετε μπάνιο και ξεπληθείτε, θα ξεπλύνετε την ευαίσθητη περιοχή με τη σόδα και το νερό. Επίσης αυτό μπορείτε να το δείτε και στο onmed.gr που γράφουν διάφοροι γιατροί και έτσι θα σας αφήσω και το link από κάτω, γιατί δεν είμαι γιατρός και ήθελα να βρω κάτι, μου το έχουν πει γιατροί, ήθελα όμως κάπου από κάπου έτσι να το πάρω κιόλας για σίγουρα. Αυτά είναι και πολλά άλλα τα οποία γίνονται με τη σόδα, έχουν να κάνουν με την υγεία, δεν θέλω να μπω σε αυτό το κομμάτι. Αν θέλετε το ψάχνετε μόνοι σας, είναι πραγματικά απίστευτο σε πόσα πράγματα μπορεί να βοηθήσει η σόδα. Αυτά είχα να σας πω για σήμερα, ο Μουζούδας κοιμάται, δεν έχει να σας πει κάτι. Θα τα πούμε την επόμενη εβδομάδα. Αν σας άρεσε το βίντεό μου και οι πληροφορίες που σας έδωσα, τότε μπορείτε να γραφτείτε στο κανάλι μου για να βλέπετε αυτές τις πληροφορίες που μαζεύω και τις κάνω μια σούμα και τις βγάζω σε βίντεο. Μπορείτε να τις βλέπετε, να πατήσετε εγγραφή, να πατήσετε και like και θα τα πούμε την επόμενη εβδομάδα. Πολλά φιλάκια σε όλους. Γεια σας!